Όλοι με ρωτάνε συνέχεια. Καλά, ρε Μαρία, αυτό το network marketing δεν είναι πυραμίδα? Πάμε να σου εξηγήσω τις βασικές διαφορές μεταξύ μιας πυραμίδας και μιας νόμιμης εταιρείας network marketing. Αρχικά, το επιχειρηματικό μοντέλο μιας πυραμίδας λειτουργεί ως εξής. Βασίζεται αποκλειστικά στο να βάζεις άτομα οι οποίοι θα βάζουν άλλα άτομα, οι οποίοι θα βάζουν άλλα άτομα και εν τέλει θα βγάζεις χρήματα απλά επειδή κάποιοι άνθρωποι πληρώνουν για να ξεκινήσουν. Και σημαντικό είναι πως όλες αυτές οι εταιρείες είναι παράνομες και στον ένα χρόνο, στα 2 χρόνια κλείνουν επειδή απλά δεν υπάρχουν άλλα άτομα να βάλεις. Από την άλλη, το επιχειρηματικό μοντέλο του network marketing στηρίζεται σε ένα προϊόν ή σε μια υπηρεσία που κάθε μέρα χρησιμοποιούμε, όπως είναι υλικά αγαθά, ένα software, οτιδήποτε, και κάποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει και παράλληλα να το συστήσει σε κάποιον άλλον που όμως θα πάρει πραγματικά αξία από αυτό το προϊόν. Η κύρια διαφορά είναι ότι στο network marketing το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων απλά χρησιμοποιούν την υπηρεσία ή το προϊόν που αγόρασαν και δεν πουλάνε τίποτα, δεν χρειάζεται να πουλήσουν σε κάποιον κάτι. Το χρησιμοποιούν γιατί απλά τους αρέσει και έχουν όφελος από αυτό. Άρα, σε παρακαλώ, προτού πάρεις οποιαδήποτε αγοραστική απόφαση, φρόντισε πάντα να κάνεις τη δικιά σου έρευνα και μην ακούς τι λέει ο Τάκης στο Instagram, στο TikTok, για να μην πέσεις κι εσύ θύμα απάτης.